που μου στέλνεις. Πω. Πότε θα σταματήσεις επιτέλους να μου κρατάς κακία? Πάρε και τούτη, πάρε και εκείνη. Δεν τον πάρει την κόρη μου. Εσύ ένας θνητός, να καταστατιστείς. Ο Έρος είναι τυφλός και η κολόνα αυτή κρατάει χρόνια. Ποσειδώνα, όχι άλλο κάρνο. Πάρε μια τρικυμία, να φτάσει αυτή τη φορά. Τολμάς να την μιλήσεις από εκεί να μου φέρεις άλλο και να μου μιλήσεις. Ωχ, συμφορά μου, σβήνω. Ωχ, αγάπη μου, τι τραβάω για την αγάπη μου. Θαλασσοπνίγομαι 10 χρόνια τώρα. Και αυτός ο γεροτσατήλας, ο Ποσειδώνας, ο στημένος ο μπάσης της κοραλίας μου, να με βυθίσει στα τεράστια κύματά του. Τι φωτιές μονάχα το θέαμα που βλέπω μπροστά μου. Είναι δυνατόν, μετά από 10 χρόνια, μήπως με καινούν τα μάτια μου. Όπως προχθές στο νησί που είδα τον ταχυδρόμο και τον Πέρση και τον τριτονάκο μου. Δεν μπορεί, μάλλον τρελάθηκα. Ωχ. Αισθάνομαι την άβρα του, τη λάμψη του, αναγνωρίζω τη φωνή του. Αχ, γόνα μου, τι τραβάω για χάρη σου. Ούτε στα δυο μου πόδια δεν μπορώ να σταθώ. Σακισμένος χαρί. Είναι το αστέρι μου, το λιμάνι μου, το δελφινάκι μου, ο τριτονάκο μου. Σαν να ακούω γενικαία φωνή. Κάτι φωτίζει το βάθος εκείνης της θαλασσοπηλιάς. Πρέπει να βρω βοήθεια. Ας ηρθώ λίγο ακόμα προς το φως. Το αστέρι μου, ο θαλασσόλικος μου, ο τριτονάκο μου. Αχ, τι να κάνω, να πέσω στη μαντελιά του ή να τον παιδέψω λίγο ακόμα. Ευγενική κοπέλα, δεν ξέρω τι είσαι, αν είσαι θνητή ή θεά. Τόσο όμορφη ύπαρξη που η θωριά της με συγκίνησε τόσο πολύ. Δεν ξέρω πότε έχω ξαναδεί. Μια φορά θυμάμαι που με φίλους κάναμε καταδύσεις στη Μεσόγειο. Ήταν υπέροχο κοράλι που λαμπύριζε και έδινε χρώμα και ζωντάνια σε όλο το βυθό. Κολυμπούσαμε γύρω του και το θαυμάσαμε ώρα πολύ. Τέτοια ομορφιά αποπνέει η μορφή σου. Καλότυχη η δική σου, ευτυχισμένος ο πατέρας σου που σ' έχει. Μα τώρα βοήθησέ με και εμένα το δύσμυρο να ξεφύγω από την τζαρίλα, την αλμύρα που μου τρώει τα σωτικά, την τρικυμία που μου ταράζει την ψυχή. Δώσ' μου ένα ρούχο να ντυθώ, δείξε μου που είναι η πόλη στην περιοχή αυτή, μήπως μπορέσω και φύγω όσο πιο μακριά μπορώ από τη θάλασσα και από τον Ποσειδώνα. Και εσύ μορφωνιός φαίνεσαι και εσύ είσαι καλεπορημένος. Και πόσο ευγενικός. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Ας τα αφήσουμε όμως τώρα αυτά. Έλα από εδώ να σε βοηθήσω να σταθείς στα πόδια σου, ψηφισμένο καράβι. Έλα να φας και να πιείς. Πες μου τώρα ευγενικέ ξένα. Ποιος είσαι και τι θέλει ο Ποσειδώνας από σένα? Εγώ είμαι ο Τρίτονας, γιος του Νηρέα, από τα Κύθυρα, γνωστός θαλασσοπόρος και εξερευνητής των θαλασσών. Ήμουν ερωτευμένος με την κόρη του Ποσειδώνα, μια γοργόνα, την Κοραλία, που τη γνώρισα στα θαλάσσια ταξίδια μου. Λίγο σου μοιάζει στο ανάστημα και στη χάρη. Θνητός εσύ με την κόρη του Ποσειδώνα. Ωχ, φορτούνα που τον βρήκε. Δεν περίμενα από μια τέτοια κοπέλα, νέα κι όμορφη σαν και σένα, να μην καταλαβαίνει δύο ερωτευμένους. Να συμπλέει δηλαδή με τον Ποσειδώνα και τα στερεότυπα για τους θνητούς και τους θεούς και πόσο ατέριαστη είναι. Δηλαδή την αγαπάς ακόμα την γοργόνα σου? Έχω να τη δω 10 χρόνια, μα τον έρωτα αυτόν δεν τον πήραν τα κύματα, δεν τον έφαγε αρμύρα. Γι' αυτό ο Ποσειδώνας με καταδιώκει ακόμα. Αλλά δεν ξέρω κι αν αυτή αισθάνεται το ίδιο. Μακάρι να μπορούσα να σε βοηθήσω περισσότερο. Πες μου, ποια είναι η αγαπημένη σου, μήπως τη ξέρω, να σου πω. Τη λένε Κοραλία την αγάπη μου, όπως κι όλα τα καράβια που σκάρωσα από τότε που τη γνώρισα και μου τα βύθισε φουρτουνιασμένος ο Ποσειδώνας. Στα ακρόπρορα των καραβιών μου σκάλιζα τη μορφή της. Παντού μες στα καράβια μου έβαζα ό,τι μου τη θύμιζε, ό,τι μου είχε χαρίσει. Τώρα όλα χάθηκαν. Τρίτονά μου, αγάπη μου, σήκωσε τα μάτια σου. Θες καλά τα δικά μου. Εγώ είμαι, η Κοραλία σου. Τι λες, μου φαίνεται με περιπέζεις. Η Κοραλία μου μπορεί να σου μοιάζει λίγο, αλλά πρώτα απ' όλα είναι γοργόνα. Δες, γοργόνα είμαι κι εγώ. Τι κόλπα είναι αυτά, γιατί τα βάζεις με ανήμπορους θνητούς θεά εσύ? Αν είσαι η Κοραλία, πες μου, ποιο είναι το πρώτο δώρο που σου έκανα? Τούτο εδώ το δαχτυλίδι.
που από τότε που σε έχασα, το κατάκαμασμένο είναι τώρα, κοντά στην καρδιά μου. Κοραλία μου, μήπως είσαι εσύ? Πες μου και κάτι άλλο. Ποιο ήταν το όνειρό σου που μου εκμυστηρεύτηκες από τις πρώτες μέρες που με γνώρισες? Έβλεπα εσένα, καρδιά μου, στον όνειρό μου. Βυθισός στη θάλασσα, ισοπνιγμένος, σου έδιναν το απειλή της ζωής. Έβλεπα τη μορφή σου στα όνειρά μου, πολύ πριν σε γνωρίσω. Και μετά, αγκαλιά βυθιζόμασταν σε πελάγια ευτυχίας. Κι εγώ ανέπνεα και κολυμπούσα σαν το ψάρι στο νερό. Κοραλία μου, γοργόνα μου, ψυχή μου. Τώρα όμως πρέπει να σκεφτούμε πώς θα ξεπεράσουμε τον μεγαλύτερο σκόπελο από όλους, τον Ποσειδώνα. Αποκλείεται να μας αφήσει, κοραλία μου, ο πατέρας σου να ζήσουμε τον έρωτά μας. Έχεις δίκιο, Τρίτονα μου. Τι να κάνουμε? Λοιπόν, πρέπει να φτιάξουμε ένα πλεούμενο, να φύγουμε μακριά από εδώ. Να πάμε σε ένα μέρος μακριά από εδώ, βαθιά, μέσα στη στεριά, που να μην ξέρει κανείς τον Ποσειδώνα. Και ερωτευμένοι για πάντα. Να καλλιεργούμε τη γη, να κάνουμε παιδιά. Να κάνουμε τώρα το σκάφος μας. Έλα να κόψουμε ξύλα. Πάμε, κοραλία μου. Έτοιμη σχεδία τον άπομο. Έτοιμη η κοραλία μου. Να δω όμως πώς θα ταξιδέψουν αυτοί μέχρι και πού θα φτάσουμε. Θα μας πάρει μακριά, μην φοβάσαι. Αποκλείεται ο Ποσειδώνας να κάνει κάτι κακό στην ίδια του την κόρη. Θα είμαι και εγώ δίπλα σου. Μακάρι να έχεις δίκιο, Θαργάνα μου. Ας ανοίξουμε πανιά. Κυρία της Άγγελης, Όλα καλή την πλήμη μας και αέρα στα πανιά μας. φύγαμε. Κοραλία μου, σε χάνω. Τρίτονα, κουράγιο, δεν σε μένα. Θα βγει αληθινό το όνειρό μου. Θα σου δώσω εγώ πνοή. Δεν θα επιζήσω. Επιπλέον, αναπλέω τη θάλασσα. Είμαι γοργόνος. Όμως για πόσο ακόμα θα αντέξουμε τη θάλασσα ταραχή? Έχεις δίκιο. Η θάλασσα, η θελιά, ο πόνος αυτός δεν με σηκώνει. Ποτέ άλλη μου δεν θα είναι ούλιο για μας. Μήπως η μητέρα μου μπορεί να μας βοηθήσει. Κάλες έτοιμη. Είναι η τελευταία μας ελπίδα. Κοιμείτε, παλιόπαιδα. Η θάλασσα και η γη δεν είναι για εσάς. Πώς ακόμα σας προστατεύω από τον Ποσειδώνα? Ένας είναι αυτός. Ένα χρόνο έκανε μου μιλήσει επειδή δεν του βγάλει το λυκή της άλυσης από το χιτώνα του όταν έτρεχε και έπινε εκεί στις ευθύωπες που του πρόσφεραν θυσίες. Η μητέρα τέτοιος τσατήλας είναι. Πουθενά δεν μπορούμε να κρυφτούμε. Με κανέναν τρόπο δεν μπορούμε να τον εξευμενήσουμε. Μπορείτε να χτυπηθείτε στον ουρανό, να λάβετε τη νύχτα όταν αυτός κοιμάται. Τι εννοείτε? Να γίνετε αστερισμοί, να γίνετε οι οδηγοί των ναυτικών, να ζήσετε τον έρωτά σας στην αιωνιότητα, ανεμπόδιστοι από τον Ποσειδώνα. Για πάντα μαζί, χωρίς να θαλασσοπληγόμαστε. Μακριά από τον Ποσειδώνα. Ανώτεροι και πιο αγαπημένοι από όλους. Θέλεις τον άπομο. Και βέβαια, ναι, γοργόνα μου. Τρίτον και κοραλία μαζί για πάντα. Η αγάπη σας θα φωτίζει όλο το σύμπαν. Με τη λαμπρότητά σας θα βοηθάτε τους ναυτικούς να προσανατολίζονται στα ταξίδια τους και να ξεφεύγουν από την οργή του Ποσειδώνα.